Ανάποδα. Ζούσε κάποτε στο δάσος ένα μικρό σκανθάρι. Ο Μέλιος είχε χρώμα μαύρο σαν το κάρβουνο, 6 πόδια και 2 δαγκάνες. Μπροστά στο κεφάλι του, η αγαπημένη του συνήθεια ήταν να φτιάχνει μπάλες από χώμα και να τις σκυλιά. Μια μέρα, εκεί που κυλούσε μια από τις μπάλες του, σκόνταψε σε ένα τόσο δα πετραδάκι και αναποδογυρίστηκε. «Βοήθεια!» άρχισε να φωνάζει, κουνώντας και τα 6 του πόδια. Το μόνο που έβλεπε έτσι, ανάποδα, όπως βρέθηκε, ήταν ο ουρανός και μερικά μικρά άσπρα σύννεφα. Ανησύχησε, σκέφτηκε πως μπορεί να φανεί κάποιο πουλί και να τον κάνει μια χαψιά. Φώναξε πιο δυνατά. «Βοήθεια!» «Ποιος μου χαλάει το τραγούδι?» ακούστηκε η φωνή ενός τσίντζικα από το δέντρο απέναντι. «Εδώ κάτω, βοήθεια!» Ο τσίντζικας πλησιάζει ενόρια. Γιατί όπως ξέρει, ο τσίντζικας μαζί με όλα αυτά τραγουδάνε. «Τι σου συμβαίνει?» «Αναποδογυρίστηκα. Βοήθησέ με». «Να σε βοηθήσω?» «Ξέρεις, εγώ τώρα τραγουδώ, αλλά τι θα μου δώσεις αν σε βοηθήσω?» «Μα τι να σου δώσω?» «Να μπορείς να πάρεις τη χωματένια μου μπάλα». «Χωματένια μπάλα, να μου λείπει», είπε ο τσίντζικας. «Άκουσα χωματένια μπάλα» και πέταξε πίσω στο δέντρο του. «Το τραγούδι είναι μάλλον σπουδαίο πράγμα, δεν πρέπει να το διακόπτεις», σκέφτηκε το μικρό σκανθάρι. Έμεινε να κοιτά τον ουρανό, μα καθώς γύρισε τα μάτια στο πλάι, μια κατακόκκινη παπαρούνα ανάποδα. Το φως του ήλιου περνούσε από τα πέταλά της και γινόταν κόκκινο και αυτό. Ποτέ δεν είδα έτσι μια παπαρούνα. «Τι φως?» ψιθύρισε ο Μέλιος. Ξαφνού φάνηκε στον ουρανό η τεράστια φιγούρα ενός πουλιού. Το μικρό σκανθάρι θυμήθηκε πως ήταν ανάποδα και πως κινδύνευε. Σταμάτησε αμέσως να κουνάει τα 6 του πόδια. Έμεινε εντελώς ακίνητο και μόλις η μεγάλη σκιά απομακρύνθηκε, σκέφτηκε δυνατά. «Βοήθεια!» Ακούστηκε ο ήχος από τα άλματα μιας ακρίδας που πλησίαζε. Η ακρίδα ακούστηκε τη φωνή του σκαρθαριού και σταμάτησε. «Αναποδογυρίστηκα! Βοήθησέ με!» Την παρακάλεσε. «Αν μου πεις είναι το χωράφι με σιτάρι, θα σε βοηθήσω». Έμεινα πίσω και οι άλλες ακρίδες δεν είναι ήδη εκεί. Η ακρίδα του φάνηκε τεράστια. «Λες οι ακρίδες να τρώνε σκανθάρια?» αναρωτήθηκε και για λίγο σταμάτησε να κουνά τα 6 του πόδια. «Δυστυχώς δεν ξέρω», είπε φοβισμένα. «Μπορώ όμως να σου δώσω μια χωματένια μπάλα μου, αν με βοηθήσεις». «Χωματένια μπάλα? Τι να την κάνω? Εγώ θέλω σιτάρι», είπε η ακρίδα και κίνησε για να βρει το σιτοχώραφο.
Ο Μέλιος έμεινε πάλι μόνος του. Το αστέρι πρέπει να είναι πολύ νόσιμο, σκέφτηκε. Κοίταξε το δέντρο που καθόταν ο Τζίτζικας. Το έβλεπε ανάποδα. Έμοιαζε θεόρατο. Οι ρίζες του αγκάλιαζαν γερά το χώμα και εκείνο υψωνόταν ίσως στον ουρανό. Τα φύλλα του, έτσι όπως κουνούντουσαν, έμοιαζαν να έπαιζαν παιχνίδια με το φως. «Τι όμορφο που είναι ένα δέντρο», είπε από μέσα του το μικρό σκαθάρι. Για μια ακόμη φορά το βλέμμα του έπεσε στον ουρανό. Ποτέ ξανά δεν τον είχε δει για τόση πολλή ώρα. Δύο σύννεφα είχαν έρθει κοντά και σήμερα σχημάτιζαν μια πουπουλιά μια καρδιά. Τότε ο Μέλιος θυμήθηκε τη Μελάνη που έμενε στη διπλανή φωλιά. Μαζί έπαιζαν παιχνίδια ανάμεσα στα χόρτα. Έφτιαχνα χωματένιες μπάλες και ύστερα τις κυλούσαν δίπλα-δίπλα. Τα γέλια τους σκόρπιζαν ανάμεσα σε λουλούδια. Σαν ανοιξιάτικες αγώνες. Η αγάπη, είπε μέσα του. Η αγάπη είναι πολύ όμορφο πράγμα. Μαντέψε γιατί είπε η αγάπη είναι πολύ όμορφο πράγμα. Γιατί και πριν σκεφτόταν. Μάλλον το να τραγουδάς είναι πολύ ωραίο πράγμα. Τελικά. Το ζουζούνισμα μιας μέλισσας διέκοψε τις σκέψεις του μικρού σκαθαριού. «Βοήθεια!» φώναξε πάλι καθώς η μέλισσα πετάρισε πάνω από τα 6 του πόδια. «Τι έπαθες? Πες μου, βιάζομαι. Πρέπει να ψάξω μέλι. Ψάχνω να βρω λουλούδια. Τι δεν βλέπεις ανάποδο γύρι?» «Ναι, γύρι. Ψάχνω μια γύρι. Πρέπει να φτιάξω κι άλλο μέλι». Και πέταξε προς τα αγριολούλουδα. Οι μέλισσες δεν είχαν πολύ χρόνο, σκέφτηκε ο Μέλιος. Δεν πρόλαβα καν να της πω, γιατί χωματένια μου μπάλα. Γνώρισε τα μάτια του. Γύρισε τα μάτια του προς την πουπουλένια καρδιά. Μα δεν ήταν πια εκεί. Τη θέση της είχαν πάρει άλλα σύννεφα, λίγο πιο σκούρα, πιο στάχτικα. «Αχ, ας μην βρέξει», ευχήθηκε. «Οι σταγόνες πιωθεί θα κάνουν τα πράγματα πιο δύσκολα». Και φαίνεται πως ο ουρανός σεβάστηκε την επιθυμία του. Γιατί να μίσει με σταγόνες, γέμισε με χρώματα. Μια πεταλούδα στάθηκε από πάνω του, κουνώντας απολύχτωμα φτερά της. «Δεν μπορούσες να με βοηθήσεις να γυρίσω?» «Δεν μπορώ πια να είμαι ανάποδα», είπε με σιγουριά. «Ξέρεις, θα το ήθελα. Θυμάμαι πως μη χαλάσω τα φτερά μου. Βλέπεις, είναι πολύ ευαίσθητα. Και τι θα γίνω χωρίς τα φτερά μου?» «Βλέπεις, είναι πολύ ευαίσθητα. Και τι θα κάνω χωρίς τα φτερά μου?» «Είμαι σίγουρη πως θα βρεις κάποιον να σε βοηθήσει», είπε η πεταλούδα και πέταξε μακριά. Τι όμορφια. «Μα δεν είναι πάντα χρήσιμη
σκέφτηκε ο Μέλιος. Τότε το μικρό σκανθάρι έμεινε πάλι μόνο του και ανάποδα. Τότε του ήρθε μία ιδέα. «Κι αν καταφέρω μόνος μου», γύρισε το βλέμμα του όσο μπορούσε στο πλάι και είδε τη χωματένια μπάλα του. «Έβαλε όλη τη δύναμη σε 3 του πόδια», είπε μέσα του. 1, 2, 3. Προσπάθησε να γαντσώσει τα πόδια του στα χωματένια μπάλα. Μα αυτή μετακινήθηκε και έμεινε πάλι ανάποδα. Ας ήταν λίγο πιο κοντά μου. Η ευχή του ανέβηκε σαν μπαλόνι προς τον ουρανό. «Σε ψάχνα παντού», ακούστηκε η φωνή της. «Μέλανη», φώναξε χαρούμενος ο Μέλιος. Και στο νου του ήρθαν τα μπουμπουλάνια σύννεφα. «Σπρώξε τη χωματένια μπάλα μου λίγο πιο κοντά. Πόση ώρα είναι?» «Είσαι έτσι?» το ρώτησε με ανησυχία, φαίνοντας την μπάλα δίπλα του. Γαντζώθηκε αυτήν τη φορά γερά και βρέθηκε πάλι σε 6 του πόδια. «Σε ευχαριστώ», είπε κοιτάζοντας τη Μέλανη με μάτια σαν ποπουλάνια σύννεφα που είχε δει. Έβαλαν μπρος να κυλούν τις μπάλες σου δίπλα-δίπλα. «Πού να σε λέω, παραλίγο να δώσω την μπάλα μου ως αντάλλαγμα. Πρέπει να προσέχεις τα πετραδάκια». Είδα μια παπαρούνα ανάποδα και ένα δέντρο και ήθελα να της τα πει όλα. «Σιγά σιγά θα μου τα πει στο δρόμο», είπε αυτή απαλά. Είχε νυχτώσει. Κοίταζαν προς τον ουρανό. Το φεγγάρι έφτιαχνε ένα χαμόγελο. Είχε νυχτώσει και κοίταζαν προς τον ουρανό. Το φεγγάρι έφτιαχνε ένα χαμόγελο. 2 αριστερά αστέρια στάθηκαν από πάνω του σαν μάτια. Και ένα χαμογελασμένο πρόσωπο κρεμάστηκε στον ουρανό, φώτισε το δρόμο τους και τους κράτησε στην τροφιά μέχρι να φτάσουν στις φωλιές τους. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Επίσης, ας δούμε κι άλλες πληροφορίες για αυτό το παραμύθι. Πού κρύβεται η ομορφιά? Αξίζει το σκάμερος να απεγγίσα και τράξω. Ήταν ό,τι σέβοντα, λέω καθόλου. Δεν μπορείς να καλύψεις πολλά.